τι είπα εγώ. Δεν το είχες εσύ, δεν το είχες. Πες το. Κανένας άλλος το είχε. Όχι, παίρνουν κι άλλα πορνάρια. Κόμπρε. Είδα τα. Σάκης. Κι άλλα πορνάρια. Τρανίτε τα πιάσα. Willy! Μας καληγόρησε η πατσά το πρωί. Είναι ο Σάκης. Μην το κατεβάσεις το πάστορα Σάκη καλά, είναι βαρύς. Είναι βαρύς ρε. Ήμπρε. Ό,τι καλό βρίσκεσαι εσύ. Είπα του να σε ένα βάλα άκυρο ρε. Τι να κάνουμε. Όλοι πρώτα. Είναι, δεν μπορώ. Αφέρ κάνει δύο τέσσερα. Παρτφούρκια. Του δικού σου. Πού θα πας Κωνσταντίνε, οδηγείς. Τι θέλεις από την πέρα. Την τρόμπα. Ποια τρόμπα. Γιατί τι θέλεις. Πού είναι ο μπαμπάς του, Στο σπίτι μου. Δεν έχει όμως το βάλατε έτσι. τι δεν είναι μπαμπάδες σας. Μακί. Τι λες τώρα. Κάτσε λίγο να τελειώσουμε το δεν αρκούμε. Άντε δώσε, θα κάνω. Λίγο είπα θα τελειώσουμε. Και θα πάμε. Μία δεν πέτει. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Ρε παιδιά, επενδύσατε όλοι. Άιτε ρε με βάσο, άιτε. Εγώ δεν πιάνετε καλά από εκεί πάτε. Θα σπάσω το φουλάρι και θα... Θα βάζω εκεί τώρα. Κάτσε εκεί. Μην τραβά τη σκάλα ρε, κάτσε τη σκάλα. Δεν πατάς τη σκάλα, ρε. Μην πειράς, τραβάει η Αθηνά. Γι' αυτό μιλάει. Αν δεν είχαμε την Αθηνά να μας συγχωρεί, δεν το είχαμε χαμένο. Αν έφερε και τα λουκάνικα για το βράδυ. Τι θα πεις. Άρα σου πει αυτό. Ο πίσω είναι την σκάλα, Willy. Αν τη σκάλα να πω. Πού είναι τη σκάλα. Πει από εκεί αυτό. Όχι, και από εδώ θέλει να δώσουμε. Εδώ είναι άλλο. Αυτό είναι γυρί, αυτό είναι η κορυφή. Το χρόνο αν είμαστε εδώ, άλλη φορά δεν έχει. Τι κάνεις, τι κάνεις. Έψαχνα να μιλάει φοράς. Το μοναστήρι σχεδόν. Άρα κοφάλα, να. Αυτά Άνοιξε μου του σύρμα αυτό. τι θα κάνεις τώρα, εντάξει. Το δέσουμε έτσι. Αυτό θέλει να το γιουμώσει απάνω, ρε μωρέ. Άρα 2-3 από εδώ και να κατέβει. Α, 2-3. Μήπως θέλεις 5-6. Δεν ρε, μενάζει. Πού? Μυστικό αρκούδι, ρε μωρέ. Δεν κάνουν στήλ. Τούγκανα τα πουδάρια, ρε κόμμα. Μυστικό αρκούδι, δεν χωρές. Πάμε τώρα. Ναι, η Αθηνά έχει τον ταβά. Καλά, δεν ξέρετε το τίποτα. Έφερε πατσιά το πρωί, ρε. Πέσαν τα ρίκα. Τι έφερες 5. Από εκεί, τα 5 τρέκουν να γίνει. Θα τα πούρε γύρσε. Από εδώ να πάει την σκάλα. Όχι, βάσο, θα φύγει από εκεί. Πού να πάω τώρα, κόντρα που τάφει. Πού είστε εκεί. Θα πάω στο Λιάγι. Πιο κοντά είσαι να φύγει. Αυτό. Στε. Τι άλλαξε 2 φορές. Τι άλλαξε. Εντάξει είμαστε τώρα.
καλύτερα, άιντε. Ακόμα ένα δυο και άιντε. Δεν δεν έχει άλλο. Ένα που συνεργάζει, βάλει. Αυτό βάλει ένα να κλείσει και να τελειώσει. Άρα αυτό που δίνει το παιδί. Να μου τρανεί ρε παιδιά. Όχι μεγάλο κέντρο τώρα. Κάτσε τα για να γυρίσουμε γύρω και τέρμα. Κατά πού βάζετε? Δεν βάζει. Άλλος βάζει το κύριο. Δεν θα το μπροστά, που είμαστε. Βάζε στην άκρη. Δεν θα πει κανένα. Α, έτσι. Επιτυχία, Από εδώ, Αθηνούλα, δεν σε κρατάω τώρα τροπέτσι. Χρόνια πολλά, καλά. Κάνεις κάμερα, δεν μπορείς. Στις τρανές, τις απούκρες, είχαν δυο σακιαφούλες, τις μοίραζαν δεν η πρόλαβη καμία. Τραβάει μία, τραβάει άλλη και της κόψαν το κεφάλι. Καλά το έκαμα. Καλά το έκαμα. Τι να πάω, Μπρε, τις τρανές, τις αποκρές, αποκρεύουν του τυρί, αποκρεύουν κυταρνί, κι γαμάνι του μουνί. Τρεις καλές, μωρέ, μπρε, τρεις καλές γειτονίσες, τρεις καλές γειτονίσες, στον Βρουσίλιου καθόνταν, στον Βρουσίλιου καθόνταν, τα μουνιά της ψήριζαν. Τα ξύρζαμε. Τα ψήριζαν. Τα ψήριζαν. Άντε κορίτσια, άντε. Μωρέ, μπρε, μια με την άλλη έλεγε, έχει ο άντρας μου ψωλή, έχει ο άντρας μου ψωλή, σαν ποδάρα που τραεί. Παραγκαρίζει κι ο παπάς την ταράζει, η κουμάρα καρίζει κι ο παπάς την ταράζει. Σκύψε μόρι ευλογημένη, τώρα που είναι καυμένη, σκύψε μόρι ευλογημένη, τώρα που είναι καυμένη.
Δεν έχω άλλο. Άρα μη μας επέ τίποτα. Δεν ξέρω εγώ το φτιάχνω. Α, μου λέει δεν ξέρει. Ποσό. Πάσα από το Λονδίνο, η χινιάσα του κλαρίνο, που παπάς από το Παρίσι, η χινιάσα και η Παρίσι, που παπάς από την παρασκηνή μου, Τραβάει άλλη. Πάλι. Γίτσα παραφωνία. Τι να πω τώρα. Μαναμούνι κουρπεφάνι, μαύρους παπάς, μαύρους παπάς, μαύρους παπάς του μεθάψει, μέσα στο μη, μέσα στο νήμα του βάθη, του πεθάνει. Άκη του χρόνου.